Ως νοσταλγός της δικτατορίας εμφανίστηκε ο πρόεδρος της Χρυσής Αυγής Νίκος Μιχαλολιάκος στην ομιλία του στον Ασπρόπυργο. Δεν με νοιάζει πως θα με πούνε οι κλέφτες, ας με πούνε χουντικό. Ο τόπος αυτός γνώρισε προκοπή επί Γεωργίου Παπαδοπούλου και 21 Απριλίου. Εάν λέω ψέματα, ας με διαψεύσουν. Όμως οι αριθμοί είναι αμήλικτοι. Μηδενικό χρέος παρέδωσαν οι προδότες, οι κλέφτες, οι φασίστες, οι στρατιωτικοί. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Περιστοιχισμένος από μέλη της Χρυσής Αυγής και οπαδούς του κόμματός του, ο Νίκος Μιχαλολιάκος δεν δίστασε να ταχθεί κατά της κορυφαίας δημοκρατικής διαδικασίας που είναι οι εκλογές. Να σας πω ξεκάθαρα και δεν με νοιάζει. Ποτέ αυτή η χώρα δεν σώθηκε από εκλογές. Ποτέ. Ποτέ στην ιστορία της. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και τα πρωτοδηλήματα που σας βάζουν είναι για τα πανηγύρια. Αίσθηση προκάλεσε και η αναφορά του κυρίου Μιχαλολιάκου ότι η Ελλάδα πρέπει να καταλάβει τη Μικρά Ασία. Βλέπεις απέναντι κάποια φώτα. Είναι τα φώτα από το Αϊβαλί. Είναι τα φώτα της ελληνικής Μικράς Ασίας που εμείς δεν μας νοιάζει. Αν μας πούνε εθνικιστές, αν μας πούνε φασίστες, αν μας πούνε όπως θέλουνε. Ναι, τις θέλουμε πίσω αυτές τις πατρίδες. Είναι ελληνικές. Όχι μόνο δεν τις λησμονούμε, αλλά κάποτε, αν ο Θεός ευλογήσει, θέλουμε και να τις ελευθερώσουμε. Τα μέλη του κόμματός του σε στάση προσοχής και φορώντας μαύρες μπλούζες φώναζαν εθνικιστικά συνθήματα.